Διάλεξε το ποιος είσαι. Διάλεξε σπουδές. Διάλεξε μια δουλειά 9 με 6. Γραβάτα, ζακέτα και ένα πουκάμισο. Διάλεξε να είσαι ενήλικας. Διάλεξε σπίτι. Διάλεξε να πάρεις δάνειο με σταθερό επιτόκιο. Γιατί όχι, διάλεξε μια βαρετή καθημερινή ζωή στο σπίτι μετά τη δουλειά. Διάλεξε να είσαι όμοιος. Αλλά γιατί να θέλω να κάνω κάτι τέτοιο? Εγώ διάλεξα να σπάω τους καθιερωμένους κανόνες. Διάλεξα να εξερευνώ τα όρια μου. Διάλεξα να μην συμμορφώνομαι. Να μην προσαρμόζομαι στη δουλειά, αλλά η δουλειά να προσαρμόζεται σε μένα. Διάλεξα το μέλλον μου. Και οι λόγοι θα αναρωτιέσαι. Αυτό είναι το θέμα. Στο τέλος θα το δεις. Ξυπνάς χαράματα, τρως και πας δουλειά. Σε τι και πώς έχει σημασία? Είμαι μέλος της Forever, αλλά δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Είμαι κάτοχος του χρόνου μου, της ζωής μου. Αυτή είναι η ελευθερία. Μελετάς, προοδεύεις, αποτελέσματα, υποσχέσεις. Ένα τηλεφώνημα που σε κάνει να δονείσαι. Είσαι ένα βήμα μακριά. Τι περιμένεις? Το κατέχεις. Δεν πρέπει να αποτύχεις. Άγχος, υδρότας, προσωρινή σύμβαση. Ρωτάνε, απαντάς. Δεν είναι άσχημα. Βαρετή δουλειά. Το μέλλον στα χέρια σου. Τα κατάφερες. Θέλεις να τα καταφέρεις. Τότε γιατί σκέφτεσαι? Είναι αυτό το μέρος μου. Πρέπει να πας μπροστά, να αναπτυχθείς, να μάχεσαι, να μην τα παρατάς. Το κάνεις για σένα και τους δικούς σου. Η ζωή σου αρχίζει να προχωρά. Η δουλειά σου σε περιμένει. Άλλη μια μέρα. Ο χρόνος λιγοστεύει. Το κίνητρό σου παραμένει ίδιο. Οι μέρες, εβδομάδες, τα όνειρα περνάνε. Στιγμές και αγκαλιές σε κουράζουν. Πώς το κάνω? Από πού να ξεκινήσω? Εγώ ξεκίνησα με τον πιο εύκολο τρόπο. Κάνοντας ένα βήμα μπροστά. Κάνοντας ένα βήμα για την ελευθερία μου. Ένα βήμα για την ευεξία μου. Ένα βήμα για το μέλλον μου. Γι' αυτό διάλεξα την Forever. Εσύ τι περιμένεις για να καθορίσεις την πορεία σου? Διάλεξε την Forever.